Πάμε όμως να υποδεχθούμε μέσω σύνδεση Skype τον αρχηγό της ομάδας του ΆΣΚΑ, τον Μανώλη το Στυλιανακάκη. Μανώλη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια καταρχάς για τη σπουδαία αυτή επιτυχία της ομάδας, η οποία ομολογουμένως την άξιζε και το έδειξε καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς με τη σταθερή παρουσία της μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Όμως θα έλεγα να ξεκινήσουμε από το τελευταίο, δηλαδή από το Μπαράζ Ανόδου επί της ουσίας που έγινε το Σάββατο στο Αλεξάνδριο Μέλαθρο της Θεσσαλονίκης, εκεί όπου κερδίσατε τον Ηρώδικο με 76-71 και βέβαια κλείσατε επιτυχώς αυτή την εντυπωσιακή, όπως είπα, πορεία. Σωστά, σωστά. Αυτό το Σάββατο έκλεισε με επιτυχία η φετινή αθλητική σεζόν για μας. Πιάσαμε το στόχο που είχαμε θέσει εξ αρχής, για την ακρίβεια από την περσινή σεζόν, από το τελευταίο παιχνίδι μετά τη λήξη του. Θέσαμε επιτόπου το στόχο του να επιστρέψουμε σε μεγάλη κατηγορία. Το καταφέραμε, αποδείξαμε στην ουσία και στους εαυτούς μας, αλλά και σε όλη την Ελλάδα που ασχολείται με το άθλημα αυτό, ότι έχουμε μια θέση στην Α1 και ελπίζω από εδώ και στο εξής να μην ξαναπέσουμε ποτέ, γιατί η θέση της ομάδας μας είναι εκεί. Σίγουρα, σίγουρα. Αυτό αποδεικνύεται μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Και να πούμε βέβαια ότι αρχικά σχετικά με την ομάδα του Ηρώδικου, που είναι και αυτή μια εξίσου έτσι ανταγωνιστική και πολύ καλή ομάδα, ότι έχει την ευκαιρία και μέσω αγώνος Μπαράζ να διεκδικεί στην άνοδό της. Σωστά. Αυτή τη στιγμή εμείς πήραμε ως πρωταθλητές Α2, κερδίσαμε απευθείας την άνοδό μας στη μεγάλη κατηγορία. Και το ερχόμενο Σάββατο θα παίξει ο Ηρώδικος με τον πρώτο τελευταίο της Α1, δηλαδή την ΑΕΚ, στην έδρα του, προκειμένου να μάθουμε τις νέες κατηγορίες πλέον, τις ίσες των νέων κατηγοριών από τη νέα σεζόν. Mm-hmm. Πάμε λοιπόν σε αυτή την εντυπωσιακή παρουσία που είχατε φέτος στην Α2 κατηγορία. Με την παρουσία σας πραγματικά δείξατε ότι αυτή η κατηγορία είναι μικρή για σας. Από τα αποτελέσματα αυτό φαίνεται, μπορούμε να το πούμε. Τι να πω ακριβώς, ήταν μια μεγάλη χρονιά και για μας, παρόλο που φάνηκε εύκολη, γιατί στην ουσία το αντιμετωπίσαμε και ως μια προετοιμασία για τη μεγάλη κατηγορία. Mm-hmm. Τώρα για να συνδέσουμε λίγο την άνεση εντός εισαγωγικών που κερδίθηκαν τα παιχνίδια κατά τη διάρκεια των ομίλων, σε αντίθεση με τον τελικό, ο οποίος ήταν ένα συναρπαστικό παιχνίδι, ένα ντέρμπι, αυτό ήταν κακό τελικά για μας που κερδίσαμε τα παιχνίδια με σχετικά μεγάλες διαφορές, γιατί δεν βρεθήκαμε ποτέ πίσω στο σκορ, δεν βρεθήκαμε σε καταστάσεις πίεσης προκειμένου να προετοιμαστούμε νοητικά για το μεγάλο παιχνίδι που για μας ήταν ο τελικός εξ αρχής. Σωστά. Αλλά ναι, το καταφέραμε. Καταφέραμε να φέρουμε τον κόσμο στο γήπεδο που μετά τον COVID στην ουσία έχει αρχίσει να ξαναζεσταίνεται. Εγώ θέλω να μείνω στον κόσμο, γιατί αυτό το πράγμα που συμβαίνει στα εντός έδρας παιχνίδια μας είναι πραγματικά εντυπωσιακό και καθόλου δεδομένο για το χώρο μας και γενικότερα νομίζω για τον ερασιτεχνικό αθλητισμό. Οπότε εγώ μένω στον κόσμο που μαζεύουμε, όπου αυτός ο κόσμος βλέπει και μας αντιμετωπίζει πλέον ως αθλητές και όχι ως άτομα με αναπηρία. Οπότε αυτό είναι το μεγαλύτερο πρωτάθλημα για μας, το οποίο βέβαια πάντα είχαμε κόσμο, αλλά και φέτος σταθερά είχαμε πάρα πολύ και τον ευχαριστώ ιδιαίτερα γι' αυτό. Μανώλη, πραγματικά θα σε ρωτούσα για την παρουσία του κόσμου και βέβαια η ηχηρή παρουσία του στα εντός έδρας παιχνίδια είναι κάτι το οποίο το έχετε κερδίσει με την αγωνιστική παρουσία σας αλλά και με τη γενικότερη στάση ζωής σας και εντός και έκτος αγωνιστικού χώρου. Μπορεί, δεν ξέρω. Γενικότερα καταβάλουμε προσπάθεια για να έρχεται ο κόσμος στο γήπεδο. Βλέπουμε βέβαια ανταπόκριση στο κάλεσμά μας και αυτό μας κάνει ιδιαίτερα ευτυχείς. Αλλά θέλω να μείνω σε αυτό γιατί δυστυχώς σε αυτό το άθλημα και παλιότερα έχουμε παίξει Final Four τελικούς, παιχνίδια που κρίνανε και διακυβευόντουσαν τίτλοι με 3 άτομα σκερκίδες. Αυτό το πράγμα δεν το έχουμε δει ούτε μια στιγμή στο Ηράκλειο και εύχομαι να συνεχιστεί και να μεγαλώσει ακόμα περισσότερο το κοινό μας. Και να πούμε βέβαια ότι και στη Θεσσαλονίκη είχατε μια ένθερμη παρουσία, παρότι μακριά, ωστόσο πάλι είχατε ανταπόκριση στο κάλεσμά σας. Έστω και αυτή η παρουσία κάτι λέει, είναι βέβαιο αυτό. Ισχύει και ήταν πολύ σημαντική αυτή η παρουσία για μας, γιατί να σκεφτείτε ότι όχι, είχαμε και άλλους που μας υποστήριζαν ως αθλητές όμως, ναι, σίγουρα, του χώρου που είχαν έρθει να δουν το τελικό, έτσι. Ενώ ως φίλες. Αλλά ως κριτική που ήρθε για τον τόπο και να υποστηρίξει την ομάδα τόπος, είχαμε έναν ακριβώς σε αντίθεση με τους φιλάθλους της Κομοτηνής, του Ηρώδικου, οι οποίοι είχαν κάνει εκδρομή ολόκληρη.
Ήταν καταφέραμε κοντά, να εντάξει, χαμογελάει δική μου φίλαθλος περισσότερο. Έτσι. Οπότε αυτό ήταν πολύ όμορφο και την ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Ήταν από ένα σύλλογο, από το λαογραφικό σύλλογο Κριτών Θεσσαλονίκης στα Αγρίμια. Mm-hmm. Η κυρία Βαγγελιό και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Και στα επόμενα παιχνίδια να σημειώσω ότι θα έχουμε κοινό στη Θεσσαλονίκη. Αυτό θα επιδιώξουμε. Αυτό ήθελα να πω. Γιατί αυτή η στήριξη είναι πολύ όμορφη και γενικότερα η προσπάθεια πρέπει να διαδίδεται και να στηρίζουμε την ομάδα γενικότερα. Έτσι. Ακόμα και εκτός έδρας. Έτσι. Γενικά, Μανώλη, πώς ήταν το φετινό πρωτάθλημα της Α2 κατηγορία ως προς τη δυναμική και την παρουσία και των υπολείπων ομάδων? Κοιτάξτε, γενικότερα, άμα κρίνουμε από τις, για τον Νότιο Όμιλο τουλάχιστον που τον έχουμε μελετήσει πάρα πολύ καλά, ήταν άκρως ανταγωνιστική η κατηγορία για τις θέσεις 2 έως 4. Απλά η ομάδα μας είχε αρκετά μεγάλη διαφορά δυναμικότητα σε σύγκριση με τις υπόλοιπες ομάδες του Ομίλου. Αλλά είχε αρκετό ενδιαφέρον. Τώρα πάντα υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης. Όλοι πρέπει κάθε χρόνο να κερδίζουμε στην ουσία τους εαυτούς μας και να τα ανεβάζουμε λίγο παραπάνω το επίπεδο. Σίγουρα όλοι έχουμε σκληρή δουλειά μπροστά μας, τόσο και οι ομάδες Α2, αλλά και για εμάς που προετοιμαζόμαστε πλέον για την Α1. Αλλά γενικότερα, εγώ αυτό που θα ήθελα να θίξω είναι ότι υπάρχει μια τεράστια διαφορά δυναμικότητας μεταξύ της Α1 και της Α2 στο άθλημά μας. Σωστά. Δηλαδή, το οποίο δεν είναι απαραίτητα κακό ούτε καλό, απλά εγώ οφείλω να το θίξω αυτό το είναι πράγμα. Είναι ένα χάσμα, δηλαδή, θα είναι λέγαμε. Έτσι από την νέα σεζόν. Επειδή το έχετε ζήσει την Α1, είναι τελείως διαφορετική, είναι οι απαιτήσεις πολύ υψηλές. Πριν πάμε όμως στην Α1, θέλω να σταθούμε λίγο σε αυτή την ομάδα που δημιουργήθηκε πριν από μερικά χρόνια και η αλήθεια είναι ότι μοιάζεται με μια πολύ ωραία παρέα που περνάτε καλά στις προπονήσεις, που έχετε δεθεί μεταξύ σας και αυτό αποτυπώνεται και στον αγωνιστικό χώρο, είναι έτσι? Σίγουρα είναι έτσι, από τη στιγμή που δεν είμαστε επαγγελματίες, οπότε ο λόγος που πηγαίνουμε στην προπόνηση και που ακολουθούμε στην ουσία τις δραστηριότητες της ομάδας είναι κυρίως η ψυχαγωγία μας και επειδή μας αρέσει. Οπότε, ναι, προσωπικά, όπως όλοι οι συμπαίκτες μου, συναντώ τους συμπαίκτες μου πολύ περισσότερο από την οικογένειά μου, τους φίλους μου. Οπότε αναγκαστικά πρέπει να υπάρχει και το κλίμα της παρέας, να υπάρχει και ένα καλό κλίμα, γιατί διαφορετικά δεν γίνεται να βγει η χρονιά, πόσο μάλλον επιτυχία. Τώρα, έχουμε κάνει μεγάλα βήματα πρόοδο, αυτή είναι η αλήθεια, από την πρώτη συνοσία συμμετοχή μας στο πρωτάθλημα το 2017, που δηλαδή όποτε συμμετείχαμε στην Α2 καταφέραμε και πήραμε το πρωτάθλημα αυτής. Έχουμε πάει σε ένα τελικό κυπέλλου, δηλαδή μέσα σε τόσα λίγα χρόνια για μια ομάδα η οποία δουλεύει αποκλειστικά με υλικό της πόλης. Δουλεύει είναι όμως αυτά τα μεγάλα βήματα. Η αλήθεια είναι ναι, αυτή ότι δουλεύει. Προσπαθούμε να δουλεύουμε σταθερά, προσπαθούμε στην ουσία ο στόχος μας εμάς δεν είναι γενικότερα ούτε η Α1, ούτε ο στόχος που θέτουμε στην ουσία είναι η ομάδα κάθε φορά να κερδίζει τον αντίστοιχο περσινό εαυτό της. Mm-hmm. Δηλαδή να βελτιωνόμαστε. Αν αυτή η βελτίωση είναι αρκετή, αυτό εξαρτάται και από εξωγενείς παράγοντες, όπως για παράδειγμα, αν οι υπόλοιπες ομάδες για παράδειγμα φέρνουν Αμερικάνους, Σέρβους, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί ανεβάζει και το επίπεδο, αυτό δεν εξαρτάται από τη δική μας δουλειά. Mm-hmm. Αλλά εμείς κοιτάμε να βελτιωνόμαστε. Τώρα, αν αυτή η βελτίωση είναι αρκετή, θα έχουμε τέτοιες χαρές. Τώρα, φέτος ήταν αρκετή. Είναι λίγο περίπλοκο. Mm-hmm. Ισχύει. Απλά είναι περίπλοκο αυτό που έθιξα και για να το εξηγήσω λίγο καλύτερα. Άμα συνυπολογίσουμε το γεγονός ότι η Α1 απαρτίζεται από 6 ομάδες, που σημαίνει ότι είτε πας στο Final Four είτε είσαι στη ζώνη υποβιβασμού, είναι πάρα πολύ δύσκολο για μια ομάδα σαν τη δική μας, η οποία δουλεύει αποκλειστικά με το δικό της υλικό, να παραμείνει εκτός ζώνης υποβιβασμού. Δηλαδή πρέπει να πας στο Final Four εναλλακτικά. Mm-hmm. Το οποίο από μόνο του είναι δύσκολο και είναι στόχος και είναι και όνειρο. Απλά δεν θέλουμε να λέμε υποσχέσεις, δεν θέλουμε να κάνουμε υποσχέσεις. Αυτό όμως που μπορούμε να υποσχεθούμε βέβαια αυτή τη στιγμή είναι ότι θα προσπαθήσουμε να παραμείνει η ομάδα και να καθιερωθεί στη μεγάλη κατηγορία, γιατί εκεί πρέπει να είναι. Αυτό... Και το απέδειξαν έτσι. Η πορεία μας φετινή.
Αυτό αρκεί, είναι η αλήθεια. Πραγματικά να ξεπεράσετε για μία ακόμη φορά τους εαυτούς σας και αυτό από μόνο του είναι πολύ σπουδαίο. Θέλω να σταθώ στην αφιέρωση που κάνατε με την ολοκλήρωση του πρωταθλήματος. Αφιερώσατε το πρωτάθλημα σε ένα πρόσωπο που έφυγε νωρίς, έτσι, που δεν το ξεχνάτε όμως, την Κοστούλα την Ασμαριανάκη, την πρώην πρόεδρο του ΑΣΚΑ Ηράκλειο, και θέλω να κάνουμε μία αναφορά σε αυτό. Δεν θα μπορούσαμε να την ξεχάσουμε την Κοστούλα και να θέλαμε, γιατί την βλέπουμε παντού. Όπου και να κοιτάξουμε στην ομάδα θα δούμε το αποτέλεσμα της δουλειάς της. Και της δουλειάς για να μην αδικήσουμε και τους υπόλοιπους, αλλά σίγουρα δεν γίνεται να ξεχαστεί τόσο εύκολα. Η φετινή πορεία είναι ολόκληρη αφιερωμένη στην Κοστούλα. Δεν είναι μόνο ο τελικός ή μόνο η άνοδος. Κάθε νίκη, κάθε καλάθι, κάθε άμυνα, κάθε τι που κάναμε γενικότερα είναι έντονη η μνήμη της και οφείλουμε εμείς που μείναμε τέλος πάντων να τη διατηρήσουμε και να την κρατάμε ζωντανή, γιατί πολύ απλά αυτό που συμβαίνει με τα άτομα τα οποία έχουν αφήσει τέτοιο έργο. Mm-hmm. Οπότε ναι, η αλήθεια... κάθε επιτυχία της ομάδας πρέπει να είναι αφιερωμένη στην Κοστούλα, ξεκινώντας από τη φετινή μας. Η αλήθεια είναι ότι παρά την απουσία της, η παρουσία της, για να κάνω έτσι και ένα λογοπαίγνιο, ήταν εμφανής σε κάθε παιχνίδι και μέσα από τη δική σας στάση, από τα μπλουζάκια που φορέσατε, από την αναφορά που κάνατε κάθε φορά, και πραγματικά είναι βέβαιο ότι εκεί που βρίσκεται θα είναι πολύ περήφανη για όλα όσα έχετε επιτύχει. Πάμε λίγο και στην επόμενη μέρα, Μανώλη, έτσι, να μας πεις λίγο αν έχουν ήδη ξεκινήσει σκέψεις σε ό,τι αφορά πλέον την Α1 κατηγορία, ή είναι ακόμα νωρίς δεδομένου ότι το πρωτάθλημα θα ξεκινήσει Οκτώβρη ενδεχομένως? Το πρωτάθλημα λογικά θα ξεκινήσει γύρω στον Οκτώβρη. Δεν έχουμε αυτή τη στιγμή επίσημη ενημέρωση, γιατί δεν έχει τελειώσει ακόμα το τρέχον. Τώρα, για εμάς προφανώς οι προπονήσεις δεν σταματάνε, δηλαδή κάνουμε προπονήσεις και αυτή τη βδομάδα κανονικότατα, γιατί για εμάς είναι τρόπο ζωής. Τώρα, αναφορικά με το σχεδιασμό, θέλουμε να ηρεμήσουμε λίγο, να τελειώσει το πρωτάθλημα και να σκεφτούμε με καθαρό μυαλό ακριβώς τι θέλουμε και πώς το θέλουμε, προκειμένου να το υλοποιήσουμε. Mm-hmm. Αλλά ο σχεδιασμός, μπορώ να πω, ένα μέρος του σχεδιασμού περιλαμβάνει προπόνηση και τα υπόλοιπα, θα, εφόσον υπάρχουν νεότερα, θα ενημερώνει το κόσμο και μέσω της σελίδας μας και μέσω εσάς. Ναι, σωστά. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να μιλήσω για σχεδιασμό. Mm-hmm. Που έχουν περάσει μόλις 3 μέρες από... δεν έχει παίκτη καν τον μπαράζ, για να ξέρουμε ποιες ομάδες θα είναι στην Α1. Από ποιες ομάδες θα απαρτίζεται η Α1. Σωστά. Υπάρχει. Και αυτό είναι ένα μεγάλο ερωτηματικό. Έτσι. Υπάρχει χρόνος. Άλλωστε, εκεί που θα τεθεί και ο Πύχης, φαντάζομαι θα είναι και έτσι οδηγός ως προς τις ενδεχόμενες κινήσεις που θα γίνουν, αν γίνουν, ανάλογα με το τι θα επιθυμείτε να επιδιώξετε την καινούργια χρονιά. Μανώλη, υπήρξε έτσι κάποια στιγμή στο φετινό πρωτάθλημα που μένει έτσι αποτυπωμένη στο μυαλό σου για κάποιο λόγο, που την κρατάς για τη συνέχεια? Υπήρξαν διάφορες στιγμές που μένουν αποτυπωμένες στο μυαλό μου. Οι πιο πρόσφατες βέβαια είναι αυτή τη στιγμή από το τελικό και οι πιο δυνατές, χωρίς όμως να θέλω να υποτιμήσω τα υπόλοιπα παιχνίδια. Η κορύφωση της προσπάθειας ήταν, έτσι. Ακριβώς. Κάναμε γενικότερα, ήταν μια πανέμορφη σεζόν για όλους. Το ευχαριστήθηκε, θεωρώ, κάθε παίκτης που συμμετείχε φέτος, που ήμασταν και πιο χαλαροί και που, εντάξει, κακά τα ψέματα, γνωρίζαμε ότι εύκολα ή δύσκολα θα φτάναμε στον τελικό. Σωστά. Οπότε δεν υπήρχε κάποιο άγχος να βλέπουμε το αποτέλεσμα ή ήττες, γιατί και οι ήττες βοηθάνε κάποιες φορές στο να χαλάσει ένα κλίμα, έτσι. Mm-hmm. Τώρα, εμένα μου μένει αποτυπωμένη το ότι γυρίσαμε με κακοκαιρία από το Βόλο και με το χιονιά ουσία, εκείνο, αντιμετωπίσαμε, ναι, τη Βαρβάρα. Ήταν τρομερό. Και την άλλη εβδομάδα και την άλλη εβδομάδα ταξιδέψαμε στα Τρίκαλα και μέναμε στην Καλαμπάκα στους μείον, τέλος πάντων. Το κρύο μου έχει αποτυπωθεί πολύ έντονα για φέτος. Η αλήθεια είναι αυτή, μέσα από τις εικόνες που είδαμε. Αθλητικά δεν μπορώ να ξεχάσω, για παράδειγμα, όταν αντιμετωπίσαμε τον ύφεστο που έχουν αρκετούς ανήλικους και ένα παιδάκι το οποίο μου θυμίζει και τον εαυτό μου, για την ακρίβεια. Ναι. Γιατί και εγώ κάπως έτσι ξεκίνησα. Αυτές οι στιγμές είναι ωραίες. Δεν τις βγάζουμε γενικότερα προς τα έξω. Εμείς συνειδητά σαν σελίδα
Αλλά αυτά είναι που μένουν έστω κάτω. Δηλαδή, το ότι έχουμε τέλος παντών κάποια παιδιά τα οποία έχουμε μια όμορφη σχέση, προσπαθούμε και εμείς να τα βοηθήσουμε και να βοηθούμε και από αυτά. Γιατί στο κάτω-κάτω αυτά τα παιδιά είναι το μέλλον του χώρου. Αλλά δεν θέλω να μείνω. Απλά το λέω σαν στιγμή ότι εμένα μου έμεινε αποτιμωμένη η στιγμή που αντιμετωπίσαμε και στα δύο παιχνίδια την Πάτρα. Πολλές όμορφες στιγμές λοιπόν κατά τη διάρκεια της φετινής χρονιάς. Μανώλη, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Σίγουρα θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε και με την καινούρια σεζόν ως ομάδα πλέον της Α1 κατηγορία. Πολλά συγχαρητήρια σε όλη την ομάδα, στην τεχνική ηγεσία, στη διοίκηση και σε εσάς βέβαια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εύχομαι να τα λέμε πάντα σε τέτοιες περιπτώσεις. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ.